Σχετικά με την πρώτη σας ερώτηση, η Τρόικα ήταν μια ad hoc διαθεσμική ομάδα τεχνοϊπαλλήλων από τους ευρωπαϊκούς θεσμούς και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η οποία αναμφισβήτητα ανέπτυξε πολιτικό ρόλο, πράγμα που σημαίνει ότι ανέπτυξε δράση πέρα από τα όρια των καθηκόντων που της είχαν ανατεθεί και σε σχέση με τη θέση που οι άνθρωποι αυτοί είχαν μέσα στην τεχνοκρατική τους ιεραρχία. Ανέπτυξε λοιπόν δράση σε τομείς πολιτικής που ανήκουν στην αρμοδιότητα των κρατών μελών. Τι θέλω να πω με αυτό? Τομείς αρμοδιότητας των κρατών μελών σημαίνει ότι οι άνθρωποι αυτοί είχαν άποψη και υπαγόρευσαν συγκεκριμένες πολιτικές δράσεις στον τομέα της ελληνικής αγοράς εργασίας, στη διάρθρωση του ελληνικού συστήματος υγείας, στη διοικητική οργάνωση του ελληνικού κράτους και μπορούμε να δώσουμε και άλλα παραδείγματα. Από αυτή λοιπόν την άποψη βεβαίως και υπήρξε θέμα νομιμοποίησης του ρόλου τους. Οι τελευταίες εξελίξεις που έχουμε δει τις τελευταίες μέρες μας λένε ότι η Τρόικα θα καταργηθεί και ότι θα αντικατασταθεί από ένα νέο σχήμα διμερών επαφών πλέον της ελληνικής κυβέρνησης με τους θεσμικούς εταίρους, έτσι ώστε να αποκατασταθεί αυτή η σχέση συνεργασίας αλλά και εποπτείας συγχρόνως. Είναι προφανώς ότι κυρίως η Επιτροπή θα έχει τον βασικό ρόλο σε αυτή στη νέα θεσμική σχέση και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Προφανώς η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα πρέπει να μην συμμετέχει, όπως και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο του έχει εξηγήσει πρόσφατα πολύ σωστά, λόγω της ανάπτυξης του εποπτικού της ρόλου. Σε κάθε περίπτωση, κατά την άποψή μου, το πρόβλημα παραμένει για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι μέσα σε αυτό το πλαίσιο της εποπτείας της μακροοικονομικής προσαρμογής της Ελλάδας θα συνεχίσουν να έχουν το βασικό ρόλο χρηματοοικονομικοί φορείς και μόνο, ενώ κατά την άποψή μου, σε σχέση με όσα σας είπα και πριν, θα έπρεπε πλέον να συμμετέχουν και άλλες υπηρεσίες, οι οποίες συνδέονται άμεσα με τις πολιτικές οι οποίες εμπίπτουν στο πλαίσιο αυτό της μακροοικονομικής εποπτείας της Ελλάδας. Και τι θέλω να πω με αυτό, θα έπρεπε να έχουμε και τεχνοϊπαλλήλους όχι μόνο από τη Γενική Διεύθυνση Οικονομικών Υποθέσεων της Επιτροπής, αλλά και από τη Γενική Διεύθυνση Απασχόλησης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ή από τη Διεθνή Οργάνωση Εργασίας. Το δεύτερο θέμα που υπάρχει και που συνεχίζει να υπάρχει είναι ένα θέμα πιο μεγαλύτερης διάστασης της γενικότερης δημοκρατικής νομιμότητας και νομιμοποίησης αυτής της θεσμικής σχέσης μεταξύ λοιπόν φορέων που θα ασκούν εποπτεία και της ελληνικής κυβέρνησης. Αυτό λοιπόν υπάρχει ένα θέμα δημοκρατικής νομιμοποίησης. Ο κύριος Γιούνκερ έκανε χθες μία πρόταση για να ανοίξει μια συζήτηση όσο θα ήταν αυτό δυνατό στα πλαίσια στα οποία βρισκόμαστε σήμερα μεταρρυθμίσεων θεσμικών. Έκανε αναφορές για τη δυνατότητα ίσως να υπάρξει ένα κοινοβούλιο για το ευρώ ή να φτιάξουμε άλλους θεσμούς. Κατά την άποψή μου, δεν πρέπει να συνεχίσουμε να λειτουργούμε με αυτή τη λογική ότι πρέπει να φτιάχνουμε νέους θεσμούς. Υπάρχει ένας θεσμικός πληθωρισμός. Θα ήταν πολύ πιο σοφό να δούμε πώς μπορούμε να ενισχύσουμε τους θεσμούς που έχουμε ήδη. Το Ευρωπαϊκό λοιπόν Κοινοβούλιο πράγματι θα μπορούσε να αναπτύξει ένα ρόλο σημαντικό στα θέματα της λήψης των αποφάσεων, κάτι που δεν συμβαίνει μέχρι σήμερα, αφού έχει μόνο συμβουλευτικό ρόλο, όπως θα μπορούσε να αναπτύξει και ένα νέο ρόλο εποπτικό όσον αφορά τον τρόπο που λειτουργούν τα θεσμικά όργανα που ασκούν την εποπτεία. Πέραν αυτού όμως, κατά την άποψή μου, υπάρχει και ένα θέμα γενικότερης νομικής και πολιτικής φύσης. Θα πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε τα όρια των αρμοδιοτήτων, το τι κάνουν τα κράτη-μέλη και το τι κάνουν οι ευρωπαϊκοί θεσμοί στο πλαίσιο του οικονομικού συντονισμού, όπως επίσης θα πρέπει και να ξαναδούμε και τον ρόλο θεσμών οι οποίοι προς το παρόν δεν συμμετέχουν ουσιαστικά στη διαδικασία αυτή. Για παράδειγμα, σκέφτομαι την Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή. Σχετικά με τη δεύτερη ερώτηση, το θέμα των δημόσιων χρεών απασχολεί την παγκόσμια κοινότητα. Δεν είναι μόνο ευρωπαϊκό πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή το παγκόσμιο χρέος έχει εκτιναχθεί στα $203. Στην Ευρώπη οι πολιτικές ελίτ δεν δείχνουν όριμες προς το παρόν για να ανοίξουν αυτή τη συζήτηση. Στους κύκλους όμως των ειδικών, στην επιστημονική κοινότητα, η συζήτηση βέβαια αυτή έχει
προχωρήσει πάρα πολύ. Υπάρχει βέβαια συνένεση ότι πρέπει να συζητήσουμε το θέμα της αναδιάρθρωσης των χρεών. Οι διαφωνίες που υπάρχουν βέβαια είναι στο πώς πρέπει να γίνει αυτό. Από τη μια υπάρχουν αυτοί που θεωρούν ότι πρέπει να προχωρήσουμε σε μια συστημική διαχείριση του προβλήματος, φτιάχνοντας ένα Ευρωπαϊκό Ταμείο Αναδιάρθρωσης, όπως λένε, και από την άλλη εκείνοι που προτιμούν η αναδιάρθρωση να γίνεται à la carte, ανάλογα με την περίπτωση. Το ποια θεσμική οδός θα ακολουθηθεί για να συζητηθεί το θέμα αυτό εξαρτάται από το ποια από τις δύο αντιλήψεις θα κυριαρχήσει. Σε μια διάσκεψη δεν θα συζητιόταν απλώς το θέμα του χρέους, αλλά η συνολική αρχιτεκτονική της ΟΝΕ και η αντίληψη πάνω στην οποία στηρίζεται, αυτή δηλαδή του μονεταριστικού ρεφορμισμού. Θα συζητούσαμε δηλαδή κατά πόσο οι σημερινοί δημοσιονομικοί κανόνες, το 3% του ελλείμματος και το 60% του χρέους που έχουμε βάλει, θα πρέπει να μπουν σε αμφισβήτηση ή όχι. Εάν δεν υπάρχει συνένεση για να αλλάξουν αυτοί οι κανόνες, τότε θα πρέπει να προωθήσουμε την αντίληψη μιας συστημικής διαχείρισης του προβλήματος του χρέους. Ενώ στην άλλη περίπτωση δεν υπάρχει συνένεση για να προχωρήσουμε σε μια συστημική διαχείριση του προβλήματος, τότε θα πρέπει να δούμε κατά πόσο οι κανόνες αυτοί μπορούν να γίνουν οι ποιότεροι. Ένα τέτοιο σενάριο, μιας μεγάλης διάσκεψης όπου θα συζητούσε ακριβώς αυτά τα μεγάλα διλήμματα, δεν φαίνεται δυνατό με τα σημερινά δεδομένα. Αυτό που είναι πιο πιθανό λοιπόν είναι αν η Ευρωπαϊκή Ένωση ξαναβρεθεί μπροστά σε τέτοιου είδους προβλήματα πέραν από το θέμα χρέους της Ελλάδας και πρέπει να διαχειριστεί τέτοια θέματα και για άλλα κράτη-μέλη, μπορεί να το κάνει. Έχει αποδείξει ότι με συνοπτικές διαδικασίες και κινητοποιώντας τους εντεταλμένους τεχνοκράτες της μπορεί να διαχειριστεί προβλήματα. Βέβαια, συνήθως δίνονται πάντα βαρχιπρόθεσμες λύσεις. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, θα μπορούσαμε να φανταστούμε με κάποια μεταρρύθμιση των συνθήκων μέσα από την απλοποιημένη διαδικασία, όπως λέμε, αλλαγής λοιπόν των συνθήκων, τη θέσπιση ενός μηχανισμού διαχείρισης των χρεών, που θα υπόκειται όμως στην αίρεση της δημοσιονομικής και μεταρρυθμιστικής πειθαρχίας, όπως ισχύει σήμερα στο πλαίσιο του οικονομικού συντονισμού.